Κι αν η ζωή προσπαθεί να σου μιλήσει εδώ και χρόνια, αλλά εσύ έχεις μάθει να ακούς μόνο ό,τι φωνάζει, γιατί τα σημαντικότερα σημάδια δεν έρχονται ποτέ σαν ταινία, δεν συνοδεύονται από μουσική, δεν σταματούν τον χρόνο, έρχονται αθόρυβα, μια παράξενη αίσθηση πριν από μια απόφαση, ένα τυχαίο γεγονός που μένει κολλημένο μέσα σου, μια πόρτα που κλείνει και σε πληγώνει, μέχρι να καταλάβεις αργότερα ότι σε έσωσε. Και ίσως το πιο τρομακτικό δεν είναι ότι η ζωή δεν σου στέλνει σημάδια. Ίσως το πιο τρομακτικό είναι ότι τα στέλνει συνεχώς και εσύ τα ονομάζεις συμπτώσεις. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σε καλωσορίζω στο κοσμικό φως. Πλέον υπάρχει η δυνατότητα να στηρίξεις αυτό το κανάλι μέσα από μια μικρή συνδρομή. Αυτή τη στιγμή είναι διαθέσιμο το πρώτο επίπεδο, το επίπεδο του κοσμοναύτη, στη συμβολική τιμή του 1 και 50 λεπτών. Προσφέρει σήματα αφοσίωσης, εξατομικευμένα emoji και ευχαριστίες μελών. Όπως και να έχει, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ας ξεκινήσουμε. Υπάρχουν στιγμές που η ζωή δεν σου μιλά με γεγονότα, δεν σου στέλνει κεραυνούς, δεν ανοίγει ο ουρανός, δεν ακούγεται κάποια μυστηριώδης φωνή να σου λέει ποιο δρόμο να πάρεις. Και όμως κάτι μέσα σου αλλάζει, σαν να μετακινείται ανεπαίσθητα ο αέρας μέσα σε ένα δωμάτιο πριν ξεσπάσει καταιγίδα. Έχεις νιώσει ποτέ μια φράση να σε διαπερνά χωρίς να ξέρεις γιατί? Να διαβάζεις κάτι τυχαίο, μία πρόταση σε βιβλίο, ένα σχόλιο από έναν άγνωστο, έναν στίχο στο ραδιόφωνο και ξαφνικά να παγώνει κάτι μέσα σου, όχι επειδή ήταν εντυπωσιακό, αλλά επειδή έμοιαζε να σε αφορά προσωπικά. Σαν η ζωή να σου ψιθύρισε κάτι μέσα από μία χαραμάδα. Κάποιες φορές είναι ακόμα πιο μικρό, ένα περίεργο βάρος στο στήθος πριν πάρεις μία απόφαση. Μία ανεξήγητη δυσφορία γύρω από έναν άνθρωπο που στα χαρτιά φαίνεται σωστός. Ή το αντίθετο. Μία παράξενη ηρεμία σε κάτι που λογικά θα έπρεπε να σε τρομάζει. Γιατί το σώμα καταλαβαίνει πράγματα πριν προλάβει το μυαλό να τα εξηγήσει. Αλλά ο κόσμος μας έμαθε να εμπιστευόμαστε μόνο ό,τι αποδεικνύεται. Μόνο ό,τι μετριέται. Και έτσι κάθε φορά που κάτι μέσα σου προσπαθεί να σε προειδοποιήσει, ο νους επεμβαίνει αμέσως. Υπερβάλλεις. Είναι σύμπτωση. Μην είσαι παράλογος. Ο νους είναι σαν φύλακας ασφαλείας έξω από την πόρτα του μυστηρίου. Ελέγχει τα πάντα πριν τα αφήσει να περάσουν. Ζητά αποδείξεις, λογική, εγγυήσεις. Και αυτό δεν είναι κακό. Ο νους θέλει να σε προστατεύσει, αλλά η ζωή δεν μιλά πάντα τη γλώσσα της λογικής, γιατί υπάρχουν πράγματα που πρώτα τα αισθάνεσαι και μόνο αργότερα τα καταλαβαίνεις. Ίσως τώρα θυμήθηκες κι εσύ μια στιγμή που κάτι μέσα σου ήξερε, μια σχέση που από την αρχή σε βάραινε, μια απόφαση που έμοιαζε σωστή, αλλά μέσα σου όλα αντιστέκονταν, ή έναν δρόμο που σε τρόμαζε, αλλά ταυτόχρονα σε έκανε να νιώθεις ζωντανός και ίσως το αγνόησες, όπως κάνουν σχεδόν όλοι, γιατί εκεί ακριβώς χάνουν οι περισσότεροι άνθρωποι το μήνυμα, επειδή περιμένουν το σημάδι να μοιάζει ασφαλές. Υπάρχει μια μεγάλη παρεξήγηση που σχεδόν όλοι κουβαλάμε χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Πιστεύουμε ότι αν κάτι είναι σωστό, τότε θα πρέπει να το νιώθουμε ως ήρεμο, ασφαλές, ξεκάθαρο, σαν ένας δρόμος χωρίς αντίσταση, σαν μια απόφαση που δεν γεννά αμφιβολία. Και έτσι, κάθε φορά που ένα νέο μονοπάτι μας τρομάζει, υποθέτουμε αμέσως ότι είναι λάθος. Αλλά η ζωή δεν λειτουργεί πάντα έτσι, γιατί πολλές φορές το σωστό μονοπάτι δεν μοιάζει άνετο, μοιάζει ζωντανό. Υπάρχει διαφορά. Η άνεση συχνά είναι γνώριμη. Είναι η παλιά σου ταυτότητα που θέλει να επιβιώσει. Είναι οι συνήθειες που ξέρεις ήδη. Οι άνθρωποι που μπορεί να σε πληγώνουν, αλλά τους έχεις συνηθίσει. Η δουλειά που σε αδειάζει, αλλά σου φαίνεται ασφαλής. Οι ρόλοι που φοράς τόσα χρόνια, ώστε ξέχασες ποιος είσαι χωρίς αυτούς. Η άνεση δεν σημαίνει πάντα ειρήνη. Μερικές φορές σημαίνει απλώς εξοικείωση με τη φυλακή.
Και γι' αυτό η ζωή συχνά σε τραβά προς πράγματα που δεν σε ανανουρίζουν, αλλά σε ξυπνούν. Φαντάσου έναν ταξιδιώτη μπροστά σε δύο μονοπάτια μέσα σε δάσος. Το πρώτο είναι πλατή, καθαρό, γεμάτο πατημασιές. Όλοι φαίνεται να πέρασαν από εκεί. Είναι λογικό, προβλέψιμο, εγκεκριμένο από τους άλλους. Το δεύτερο μονοπάτι είναι στενό, σχεδόν κρυμμένο. Δεν υπόσχεται τίποτα, δεν μοιάζει πρακτικό. Και όμως κάτι μέσα του τον καλεί, όχι επειδή νιώθει ασφαλής κοιτάζοντάς το, αλλά επειδή νιώθει ξύπνιος. Αυτό είναι που πολλοί άνθρωποι μπερδεύουν. Νομίζουν ότι η ψυχή θα τους οδηγήσει μόνο μέσα από ηρεμία. Όμως καμιά φορά η ψυχή εμφανίζεται σαν ανησυχία, σαν μία αίσθηση ότι η ζωή που ζεις δεν σου χωράει πια. Και τότε έρχεται ο φόβος. Αλλά δεν είναι κάθε φόβος προειδοποίηση. Μερικές φορές είναι η πόρτα της επόμενης εκδοχής σου. Γιατί κάθε ανάπτυξη μοιάζει λίγο επικίνδυνη στην αρχή. Κάθε αληθινή αλλαγή απειλεί την παλιά σου ταυτότητα. Και ο εγκέφαλος είναι φτιαγμένος για να προστατεύει το γνώριμο, όχι απαραίτητα το σωστό. Έτσι πολλοί άνθρωποι μένουν σε ζωές που τους αδειάζουν, μόνο και μόνο επειδή αυτές οι ζωές είναι προβλέψιμες. Και κάπως έτσι αρχίζουν να αποκαλούν ηρεμία τη στασιμότητα. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα πιο επικίνδυνο από το να αγνοείς τα σημάδια, να βλέπεις μόνο όσα επιβεβαιώνουν τον φόβο σου. Υπάρχει κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν ποτέ πραγματικά. Δεν βλέπουμε τη ζωή όπως είναι. Τη βλέπουμε όπως είμαστε εμείς. Βλέπουμε τον κόσμο μέσα από τις πληγές μας, τους φόβους μας, τις ιστορίες που επαναλαμβάνουμε μέσα μας για χρόνια. Και όσο περισσότερο επαναλαμβάνεται μια ιστορία, τόσο περισσότερο μοιάζει με αλήθεια. Αν μέσα σου πιστεύεις ότι είσαι άτυχος, το μυαλό σου θα αρχίσει να συλλέγει αποδείξεις παντού. Ένα μήνυμα που δεν ήρθε, μια ευκαιρία που χάθηκε, μια καθυστέρηση, μια απόρριψη. Ξαφνικά όλα ενώνονται σε μια αφήγηση. Να, το ήξερα. Πάντα σε μένα συμβαίνουν αυτά. Και αν πιστεύεις ότι ο κόσμος είναι εναντίον σου, τότε κάθε σιωπή μοιάζει απόρριψη. Κάθε αλλαγή μοιάζει απειλή. Κάθε κλειστή πόρτα μοιάζει τιμωρία. Όχι επειδή αυτή είναι αντικειμενικά η πραγματικότητα, αλλά επειδή ο εσωτερικός σου κόσμος λειτουργεί σαν φίλτρο. Η πραγματικότητα δεν φτάνει ποτέ σε εμάς καθαρή. Περνά πρώτα μέσα από την ερμηνεία. Φαντάσου δύο ανθρώπους να περπατούν στον ίδιο δρόμο μετά τη βροχή. Ο ένας κοιτά κάτω και βλέπει μόνο λάσπη, νερά, βρώμικα παπούτσια, γκρίζους τοίχους. Ο άλλος βλέπει τις αντανακλάσεις των φώτων πάνω στην άσφαλτο. Μυρίζει τον καθαρό αέρα μετά τη βροχή. Παρατηρεί πως η πόλη μοιάζει διαφορετική όταν βρέχεται. Ίδιος δρόμος. Διαφορετικός κόσμος. Και όχι, αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να προσποιείσαι πως όλα είναι όμορφα. Δεν είναι. Υπάρχουν στιγμές άδικες. Υπάρχουν απώλειες που πονάνε πραγματικά. Υπάρχουν πληγές που χρειάζονται χρόνο. Αλλά υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο να νιώθεις πόνο και στο να χτίζεις ταυτότητα γύρω από αυτόν. Γιατί κάποια στιγμή οι άνθρωποι δεν φυλακίζονται από αυτά που τους συνέβησαν. Φυλακίζονται από το νόημα που έδωσαν σε αυτά. Μια απόρριψη γίνεται. Δεν αξίζω. Μια αποτυχία γίνεται. Δεν θα τα καταφέρω ποτέ. Μια προδοσία γίνεται. Κανείς δεν είναι ασφαλής. Και χωρίς να το καταλάβουν αρχίζουν να ζουν μέσα σε ερμηνείες που μοιάζουν με πραγματικότητα. Ίσως γι' αυτό οι παλιοί φιλόσοφοι επέμεναν τόσο πολύ στην αντίληψη. Γιατί ήξεραν ότι ο άνθρωπος δεν υποφέρει μόνο από τη ζωή, αλλά από τον τρόπο που τη διαβάζει. Και κάπου εκεί αλλάζουν όλα. Όταν σταματάς να ρωτάς γιατί συμβαίνει αυτό σε μένα και αρχίζεις να ρωτάς τι προσπαθεί να μου δείξει, ξαφνικά η ζωή πάβει να μοιάζει δικαστήριο και αρχίζει να μοιάζει καθρέφτης. Και όταν αλλάζει η ερώτηση, η ζωή αρχίζει να απαντά διαφορετικά. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζητούν σημάδια για έναν πολύ συγκεκριμένο λόγο. Θέλουν να αποφύγουν την ευθύνη της επιλογής. Θέλουν μία απόλυτη επιβεβαίωση πριν κινηθούν. Μία εγγύηση ότι δεν θα πληγωθούν, δεν θα αποτύχουν, δεν θα κάνουν λάθος.
Γι' αυτό περιμένουν κάτι τεράστιο, ένα ξεκάθαρο μήνυμα, ένα γεγονός τόσο δυνατό που να εξαφανίζει κάθε αμφιβολία. Αλλά η ζωή δεν λειτουργεί έτσι, γιατί τα σημάδια δεν έρχονται για να αποφασίσουν αντί για σένα. Έρχονται για να σε ξυπνήσουν. Υπάρχει μεγάλη διαφορά. Το σύμπαν μπορεί να σου δείξει μια πόρτα, μπορεί να επαναφέρει έναν άνθρωπο στη ζωή σου, μπορεί να σου φέρει ξανά και ξανά την ίδια επιθυμία, την ίδια ιδέα, το ίδιο κάλεσμα, αλλά δεν πρόκειται να περάσει μέσα από την πόρτα αντί για σένα. Η ζωή λειτουργεί μέσω συμμετοχής και ίσως αυτό είναι που φοβίζει περισσότερο. Ότι κανένα σημάδι δεν μπορεί να σε γλιτώσει από το άγνωστο. Δεν μπορεί να σου υποσχεθεί πως όλα θα πάνε τέλεια. Δεν μπορεί να εξαφανίσει τον φόβο της αλλαγής. Μπορεί μόνο να σου ψιθυρίσει. Κοίτα πιο προσεκτικά. Εδώ υπάρχει κάτι σημαντικό. Ίσως γι' αυτό κάποια μοτίβα επιστρέφουν ξανά και ξανά. Οι ίδιες σχέσεις με διαφορετικά πρόσωπα. Η ίδια δυσφορία γύρω από συγκεκριμένους ανθρώπους. Η ίδια εσωτερική φωνή που επιμένει να σου λέει ότι δεν ανήκεις εκεί που βρίσκεσαι. Και όσο τα αγνοείς, τόσο η ζωή δυναμώνει την ένταση. Όχι για να σε τιμωρήσει, αλλά γιατί ό,τι δεν συνειδητοποιείται επαναλαμβάνεται. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι ένα σημάδι σημαίνει «αυτό είναι ασφαλές». Όμως τις περισσότερες φορές σημαίνει «αυτό χρειάζεται την προσοχή σου». Και αυτό είναι πολύ διαφορετικό. Γιατί μερικές φορές το σημάδι δεν έρχεται για να σε οδηγήσει προς κάτι. Έρχεται για να σε απομακρύνει από κάτι που σε μικραίνει. Μια εξάντληση που δεν φεύγει. Ένα σώμα που σφίγγεται συνεχώς. Μια ζωή που μοιάζει όλο και πιο ξένη πάνω σου. Η ζωή μιλά ακόμα και μέσα από την αντίσταση. Αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι συνεχίζουν να περιμένουν βεβαιότητα πριν κάνουν το πρώτο βήμα. Περιμένουν να εξαφανιστεί ο φόβος. Περιμένουν να είναι 100% σίγουροι και έτσι μένουν ακίνητοι για χρόνια. Ενώ η αλήθεια είναι πως η διάβγεια συχνά έρχεται αφού κινηθείς, όχι πριν. Το σημάδι δεν είναι τελική απάντηση, είναι πρόσκληση συμμετοχής. Είναι η ζωή που σε κοιτάζει και λέει «εδώ κάτι προσπαθεί να γεννηθεί». Θα τολμήσεις να το συναντήσεις? Και κάπου εκεί αρχίζει η πιο δύσκολη ερώτηση. Πώς ξεχωρίζεις την αληθινή καθοδήγηση από την αιμονή? Υπάρχει μια λεπτή γραμμή ανάμεσα στην επίγνωση και στην αιμονή και πολλοί άνθρωποι τη χάνουν χωρίς να το καταλάβουν, γιατί όταν αρχίζεις να πιστεύεις ότι η ζωή ίσως σου μιλά μέσα από γεγονότα, σύμβολα ή επαναλήψεις, υπάρχει ένας κίνδυνος να αρχίσεις να ψάχνεις νόημα στα πάντα, να μετατρέψεις κάθε αριθμό, κάθε τραγούδι, κάθε σύμπτωση σε μήνυμα και τότε η πνευματικότητα πάβει να είναι σύνδεση, γίνεται ανάγκη ελέγχου. Ξαφνικά οι άνθρωποι κυνηγούν συνεχώς επιβεβαιώσεις. Βλέπουν αριθμούς σε ρολόγια και ψάχνουν απαντήσεις. Ρωτούν ξανά και ξανά το σύμπαν για το ίδιο πράγμα μέχρι να ακούσουν αυτό που θέλουν. Προσπαθούν να αναγκάσουν τη ζωή να συμφωνήσει με την επιθυμία τους. Αλλά η αιμονή δημιουργεί θόρυβο και μέσα στον θόρυβο η αλήθεια χάνεται. Γιατί η αληθινή καθοδήγηση έχει διαφορετική αίσθηση. Δεν σε πανικοβάλλει, δεν σε κάνει να νιώθεις μικρός, δεν σε αναγκάζει να εξαρτάσαι από σημάδια για να πάρεις κάθε απόφαση. Η αληθινή καθοδήγηση δεν μοιάζει με ιστερία, μοιάζει με καθαρότητα, ακόμα και όταν η απόφαση είναι δύσκολη. Κάτι μέσα σου ησυχάζει, όχι πλήρως, αλλά αρκετά ώστε να ακούσεις τον εαυτό σου κάτω από τον φόβο, σαν μια καμπάνα που χτυπά βαθιά μέσα σου, όχι δυνατά, καθαρά. Αυτό είναι που μπερδεύουν πολλοί άνθρωποι. Νομίζουν ότι το αληθινό σημάδι θα συνοδεύεται από ένταση, ενθουσιασμό, δραματικότητα. Αλλά τις περισσότερες φορές η αλήθεια εμφανίζεται ήσυχα, σχεδόν απλά. Και γι' αυτό είναι εύκολο να την αγνοήσεις. Η αλήθεια σπάνια ουρλιάζει. Η αιμονή όμως πάντα το κάνει. Η αιμονή θέλει άμεση απάντηση, θέλει εγγυήσεις, θέλει να εξαφανίσει την αβεβαιότητα της ζωής. Αλλά η ζωή δεν λειτουργεί έτσι.
δεν θα σου αποκαλύψει όλον τον χάρτη πριν κάνεις το πρώτο βήμα, γιατί αν το έκανε δεν θα υπήρχε εμπιστοσύνη, δεν θα υπήρχε εξέλιξη, θα υπήρχε μόνο έλεγχος και κάπου εκεί χρειάζεται διάκριση, γιατί δεν είναι κάθε έντονο συναίσθημα διαίσθηση. Μερικές φορές είναι άγχος, δεν είναι κάθε σκέψη προφητική. Μερικές φορές είναι φόβος που επαναλαμβάνεται. Γι' αυτό η αληθινή σύνδεση με τη ζωή απαιτεί ησυχία, παρουσία, ειλικρίνεια. Χρειάζεται να μπορείς να καθίσεις με τον εαυτό σου χωρίς να ψάχνεις απεγνωσμένα απαντήσεις παντού. Και τότε αρχίζεις να παρατηρείς κάτι παράξενο, ότι η ζωή δεν σου μιλούσε ποτέ μέσα από φαντασμαγορικά θαύματα. Σου μιλούσε μέσα από μικρές επαναλήψεις, μέσα από αισθήσεις, μέσα από πράγματα που άγγιζαν κάτι βαθιά δικό σου. Και τότε αρχίζεις να καταλαβαίνεις κάτι παράξενο, ότι η ζωή ίσως μιλούσε σε εσένα εδώ και χρόνια, σε μια γλώσσα που είχες ξεχάσει. Ίσως ένας από τους λόγους που οι άνθρωποι μπερδεύονται τόσο πολύ με τα σημάδια είναι επειδή προσπαθούν να τα αντιγράψουν από άλλους. Ακούν κάποιον να λέει ότι η ζωή του μίλησε μέσα από αριθμούς, όνειρα ή συμπτώσεις και περιμένουν να συμβεί το ίδιο και σε εκείνους. Αλλά η ζωή δεν επικοινωνεί με όλους με τον ίδιο τρόπο, γιατί η ψυχή έχει δικό της λεξιλόγιο. Ένας μουσικός μπορεί να λάβει ένα μήνυμα μέσα από έναν ήχο, μία μελωδία, έναν στίχο που εμφανίζεται την κατάλληλη στιγμή. Ένας συγγραφέας μπορεί να νιώσει ότι μία λέξη πέφτει πάνω του σαν αποκάλυψη. Ένας θεραπευτής μπορεί να αντιλαμβάνεται την αλήθεια μέσα από το σώμα, από το πώς αλλάζει η ενέργεια ενός ανθρώπου όταν λέει ψέματα ή όταν πονά. Ένας καλλιτέχνης μπορεί να βλέπει σημάδια μέσα από εικόνες, χρώματα, πρόσωπα που επανέρχονται ξανά και ξανά. Η ζωή μιλά μέσα από αυτό που ήδη αγγίζει την ψυχή σου και γι' αυτό δεν χρειάζεται να μοιάζει με την εμπειρία κανενός άλλου. Κάποιοι άνθρωποι νιώθουν καθοδήγηση μέσα στη φύση, άλλοι μέσα στη σιωπή, άλλοι μέσα από συζητήσεις που μοιάζουν τυχαίες, αλλά αλλάζουν κάτι βαθιά μέσα τους. Γιατί το σημαντικό δεν είναι η μορφή του σημάδιου. Το σημαντικό είναι η αναγνώριση που γεννά μέσα σου. Εκείνη η παράξενη στιγμή που κάτι σε αγγίζει και αισθάνεσαι πως το έχεις ξανασυναντήσει, όχι απαραίτητα στη ζωή σου, αλλά κάπου βαθύτερα, σαν να ξυπνά κάτι που κοιμόταν. Και ίσως αυτό είναι το πιο παράξενο κομμάτι της ανθρώπινης εμπειρίας, ότι μερικές φορές η ζωή δεν έρχεται να σου δώσει κάτι καινούριο, έρχεται να σου θυμίσει κάτι που εγκατέλειψες, μία επιθυμία που είχες παιδί και έθαψες επειδή δεν ήταν ρεαλιστική, ένα ταλέντο που άφησες πίσω για να γίνεις αποδεκτός, ένα όνειρο που επέστρεφε ξανά και ξανά ακόμα και όταν προσπαθούσες να το αγνοήσεις. Κάποιες επιθυμίες δεν είναι τυχαίες, δεν είναι όλες επιφανειακές ανάγκες ή εγωισμοί. Κάποιες είναι σπόροι, σπόροι που κάθονται κάτω από το χώμα για χρόνια περιμένοντας τη σωστή στιγμή. Και μετά μια συζήτηση, μια απώλεια, μια κρίση ή μια ανεξήγητη εσωτερική ανησυχία τους ποτίζει και ξαφνικά θυμάσαι. Θυμάσαι τι σ' έκανε να νιώθεις ζωντανός. Θυμάσαι τι αγαπούσες πριν αρχίσεις να φοβάσαι. Θυμάσαι ποιος ήσουν πριν προσπαθήσεις να γίνεις αυτό που περίμεναν οι άλλοι. Ίσως τελικά αυτό να είναι το αληθινό νόημα των σημαδιών. Όχι να προβλέψουν το μέλλον σου, αλλά να σε επαναφέρουν στον εαυτό σου. Ίσως δεν ανακαλύπτεις κάτι νέο. Ίσως θυμάσαι κάτι που πάντα ήξερες. Και όταν αρχίζεις να θυμάσαι, η ζωή σταματά να μοιάζει τυχαία. Και ίσως τώρα αρχίζεις να καταλαβαίνεις κάτι που ήταν μπροστά σου από την αρχή. Ότι η ζωή δεν προσπαθούσε ποτέ να σου δώσει όλες τις απαντήσεις. Δεν προσπαθούσε να σου αποκαλύψει ολόκληρο το μέλλον. Δεν προσπαθούσε να εξαφανίσει κάθε φόβο, κάθε αμφιβολία, κάθε σκοτάδι. Προσπαθούσε να σε επαναφέρει στον εαυτό σου, γιατί κάθε σημάδι, κάθε επανάληψη, κάθε εσωτερικό τράβηγμα ίσως δεν ήταν τίποτα περισσότερο από μία υπενθύμηση,
μια μικρή όθηση προς την αλήθεια που ήδη κουβαλούσες. Η πόρτα μπορεί να ανοίγει, αλλά εσύ πρέπει να περπατήσεις μέσα από αυτήν. Και αυτό είναι το σημείο όπου οι περισσότεροι άνθρωποι σταματούν, γιατί είναι πιο εύκολο να ψάχνεις σημάδια παρά να αλλάζεις ζωή. Πιο εύκολο να αναλύεις το τι σημαίνει παρά να κάνεις το βήμα που ήδη ξέρεις ότι χρειάζεται να κάνεις. Αλλά η διαίσθηση χωρίς δράση γίνεται φαντασία και τα σημάδια χωρίς συμμετοχή γίνονται διακόσμηση. Η ζωή δεν σου έδειχνε πράγματα για να εντυπωσιαστείς, σου τα έδειχνε για να ξυπνήσεις. Αν η ζωή σε τραβά συνεχώς προς κάτι, πλησίασε. Αν κάτι σε πληγώνει ξανά και ξανά, άκου. Αν κάτι μέσα σου ξυπνά όταν σκέφτεσαι έναν διαφορετικό δρόμο, μη το θάβεις άλλο, γιατί η ψυχή κουράζεται να αγνοείται και ίσως γι' αυτό μερικές επιθυμίες δεν πεθαίνουν ποτέ πραγματικά. Επιστρέφουν, ξανά και ξανά, σε ήσυχες στιγμές, σε δύσκολες νύχτες, σε στιγμές που κοιτάζεις τη ζωή σου και αισθάνεσαι ότι κάτι λείπει, ακόμα κι αν όλα είναι καλά. Ίσως αυτό που λείπει είσαι εσύ, ο αληθινός εσύ. Πριν φοβηθείς, πριν μικρύνεις τον εαυτό σου για να χωρέσεις, πριν μάθεις να προδίδεις αυτό που ένιωθες μόνο και μόνο για να νιώθεις ασφαλής. Γιατί κάποια στιγμή καταλαβαίνεις πως η ζωή δεν μετριέται μόνο με επιτυχίες ή αποτυχίες. Μετριέται με το πόσο παρόν ήσουν μέσα σε αυτήν, με το πόσο άκουσες εκείνη τη βαθιά εσωτερική αίσθηση όταν προσπάθησε να σε οδηγήσει κάπου πιο αληθινά. Και όχι, δεν θα έχεις ποτέ όλες τις εγγυήσεις. Θα υπάρξουν στιγμές που θα φοβάσαι, στιγμές που δεν θα ξέρεις αν κάνεις το σωστό, στιγμές που θα πρέπει να περπατήσεις χωρίς να βλέπεις ολόκληρο το δρόμο. Αλλά ίσως η ζωή δεν ζητούσε ποτέ τελειότητα. Ζητούσε παρουσία. Ζητούσε να σταματήσεις να ζεις σαν θεατής του εαυτού σου. Ίσως τελικά αυτό να ήταν το πραγματικό μήνυμα πίσω από όλα τα σημάδια. Όχι ότι κάποια εξωτερική δύναμη ελέγχει τα πάντα, αλλά ότι υπάρχει ένα κομμάτι μέσα σου που πάντα ήξερε πότε απομακρύνεσαι από την αλήθεια σου. Και όσο περισσότερο το αγνοείς, τόσο πιο άδεια μοιάζουν όλα. Όσο περισσότερο το ακούς, τόσο πιο ζωντανή γίνεται η ζωή. Ίσως λοιπόν το σύμπαν δεν προσπαθούσε ποτέ να ελέγξει τη ζωή σου. Ίσως προσπαθούσε μόνο να σε ξυπνήσει πριν την προσπεράσεις. Και ίσως το πιο σημαντικό σημάδι που περίμενες τόσα χρόνια να ήταν εκείνη η μικρή, ήσυχη φωνή μέσα σου που δεν έφυγε ποτέ. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξη τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.